Καλησπέρα κύριε Παγωνίδη. Καλησπέρα κύριε Πετρουλάκη, σε εσάς και τους ακροατές σας. Τι κάνουμε, όλα καλά? Όλα καλά, μια χαρά. Ο ΠΑΟΚ Κομωτινής βγάζει ταλέντα από ό,τι φαίνεται. Αρκετά. Αρκετά δεν ξέρω αν βγάζει. Θα δούμε. Πάντως δυνατό. Να ακούσω λίγο, ναι, λίγο για... κάποια πράγματα από τα λόγια σας. Για ναι, πείτε... ο Τασίνα, ανήκει στην Ακαδημία μας. Μάλιστα. Έχει δοθεί με υποσχετική στον Παθρακικό. Μάλιστα. Αλλά δεν αναφέρομαστε ότι έβαλε 24 γκολ και 30 assist, όπως είπατε πριν. Αυτά είναι παλαιότερα, όταν αγωνιζόταν στο β' τοπικό. Α, στο β' τοπικό. Άρα λοιπόν να το διευκρινίσουμε. Ναι. Έβαλε, ναι, αλλά σε άλλη κατηγορία. Ναι, απλά είναι ότι από 14 ετών αγωνίζεται σε αδρικό πρωτάθλημα. Αγωνίστηκε πρώτα στον ΠΑΟΚ Κομωτινής εμάς όταν ήμασταν στο β' τοπικό. Μάλιστα. Και αργότερα δόθηκε με υποσχετική στον Παθρακικό, όπου αγωνίστηκε φέτος. Ο Παθρακός είναι α' τοπικό. Είναι α' τοπικό, ναι. Μάλιστα. Και βγήκε πρώτος ή όχι? Πρώτος σε τι? Στη βαθμολογία. Όχι, δεν βγήκε πρώτος. Στο νέο Σιδηροχώρη βγήκε πρώτος. Δεν μπόρεσε να βγει. Ο Παθρακικός από την Α' Εθνική, από τη Σούπερ Λίγκα, παίζει Α' τοπικό τώρα, έτσι. Ναι, Α' τοπικό. Ναι, μάλιστα. Αυτό δεν είναι καλό για τον ομό μας. Όχι, με τίποτα. Εκεί, ναι. Θα έπρεπε να υπάρχει μια ομάδα ψηλά. Τέλος πάντων, εμείς σας πήραμε περισσότερο για το συγκεκριμένο ποδοσφαιστή, για τον Ταχτσίν. Ο ΠΑΟΚ Κομωτινής, από ό,τι γνωρίζω, έχει. Βασικά, ο παίκτης είναι δανεικός λοιπόν από εσάς στον Παθρακικό. Ναι, επιστρέφει το καλοκαίρι ή τον αφήνετε εκεί αναλόγως, εσείς θα αποφασίσετε τι θα κάνετε. Ναι. Θα δούμε τις καλύτερες επιλογές. Ακριβώς. Ο παίκτης αυτός λοιπόν που θεωρείται ένα από τα μεγάλα ταλέντα, θέλω καταρχάς να σου ρωτήσω, έχει την ελληνική υπηκότητα? Ναι, έχει την ελληνική υπηκότητα. Μάλιστα, ωραία, έχει την ελληνική υπηκότητα. Και η σχέση σας με τον ΠΑΟΚ, το μεγάλο ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης, τέλος πάντων τον ΠΑΟΚ της Ελλάδος, ποια είναι η δική σας σχέση? Είναι ότι είμαστε μια συνεργαζόμενη ακαδημία του δικτύου της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Συνεργαζόμαστε εδώ και 9 χρόνια από τη στιγμή που δημιουργήσαμε την ακαδημία και από το 2015 που δημιουργήσαμε το σύλλογο που ονομάστηκε ΠΑΟΚ Κομωτινής. Μάλιστα. Κατευθείαν. Αυτό το γεγονός ότι έχετε τη σχέση με τον ΠΑΟΚ σημαίνει, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ότι αφού υπάρχει ένα ταλέντο εκεί ο συγκεκριμένος, ο ΠΑΟΚ τον έχει δει, η ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Βέβαια, λογικό τον έχει δει. Μάλιστα. Όπως έχει δει και αρκετά άλλα παιδιά της Ακαδημίας. Της δικιάς της Ακαδημίας. Από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ τι μηνύματα έχετε για αυτόν τον παίχτη, για τον Ταχτσίν ακόμα? Είναι νωρίς, είναι μικρός, είναι... Κοιτάξτε να δείτε. Κατά καιρούς έχουν πάει πολλά παιδιά, έχουν δοκιμαστεί στα τμήματα της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Εκεί σίγουρα τον πρώτο λόγο τον έχει πάει ΠΑΟΚ, η κρίση είναι δική τους. Αυτοί γνωρίζουν και βλέπουν το αν ο ποδοσφαιριστής θα μπορέσει να ταιριάξει στα τμήματα τα δικά τους. Ναι. Εκεί. Προς το παρόν δεν έχουμε κάτι επίσημο από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ, παρόλο που ο παίκτης έχει δοκιμαστεί και έχει πάει μία και δύο φορές. Έχει δοκιμαστεί. Έχει καλά χαρακτηριστικά, όπως έχουν πει και οι ίδιοι άνθρωποι. Απλά τη δεδομένη χρονική στιγμή, προφανώς για να μην είναι εκεί, δεν. Δεν τους κάνει. Ναι. Εντάξει, το ΠΑΟΚ, κοιτάξτε να δείτε το ΠΑΟΚ. Ναι. Είναι μια ομάδα αυτή τη στιγμή, ναι, που εντάξει, για μένα όχι επειδή έχω τη συνεργασία, ναι, αλλά δουλεύω πολύ καλύτερα από όλους. Και το αποδεικνύουν όχι μόνο και τα αποτελέσματα γενικώς, αλλά και η δουλειά τους. Ναι. Φιλτράρει και βλέπει ποδοσφαιριστές από όλη την Ελλάδα συνεχώς, κάθε εβδομάδα. Ναι. Δεν είναι εύκολο ακόμη και να μπορέσεις να παίξεις στις ομάδες μικρότερες της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Εσείς που έχετε και την εμπειρία, γιατί η Ακαδημία είναι δικιά σας, τα προσόντα του Ταχτσίν είναι τέτοια που να του δίνουν τη δυνατότητα να μπορεί να παίξει, ας πούμε, στις ομάδες K17, K19 κλπ. Σε αυτό στυλ, δηλαδή, εσείς πώς δεν το βλέπετε? Δεν μπορώ να σας το πω αυτό, γιατί δεν είμαι μέσα στην K17, στην K19. Ναι. Αυτό το μόνο που θα σας πω και θα σας μιλάω με γεγονότα είναι ότι ο Ταχτσίν δοκιμάστηκε και τον Οκτώβριο στη Σεβίλη. Ήρθε το mail από τη Σεβίλη που θέλανε για μία εβδομάδα να τον αποδεσμεύσουμε και να συμμετάσχει στα δοκιμαστικά εκεί. Από ό,τι μάθαμε με κάποιους ανθρώπους, άνθρωποι του εξωτερικού, το στείλανε εκεί. Ναι. Πήγε αρκετά καλά. Αλλά δεν υπήρξε κάτι παραπάνω. Δηλαδή, τον στείλατε στη Σεβίλη, έκανε την προπόνηση μια εβδομάδα, έμεινε εκεί, στην Ισπανία. Ναι. Μια εβδομάδα συμμετείχε σε δοκιμαστικά. Και επέστρεψε, δεν έχετε κάποια απάντηση ακόμη από τη Σεβίλη? Όχι. Εσείς για να το στείλετε παίρνετε έγκριση από τον ΠΑΟΚ? Βέβαια. Από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ? Ναι. Εν γνώση της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Όταν έχει δει ΠΑΕ ΠΑΟΚ, έχει πει ΠΑΕ ΠΑΟΚ, ναι, εντάξει, μπορεί να πάει οπουδήποτε.
Το ξέρετε και εσείς πολύ καλά, δεν μπορεί να παίξει μόνο στον ΠΑΟΚ. Ναι. Εντάξει. Καλά, εννοείται. Εκεί. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτά τα οποία γράφονται ότι είναι ο νέος Κριστιάνο Ρονάλντο κλπ. Είναι λίγο τραβηγμένα, μάλλον. Κύριε Πετρουλάκη, εγώ δεν συμμετέχω σε αυτούς τους τίτλους των δημοσιευμάτων. Το καταλαβαίνετε αυτό. Εντάξει. Δεν είναι η δουλειά μου αυτή. Λογικό είναι. Εκεί, ναι. Απέχω από αυτά. Εγώ κοιτάω καθαρά το αγωνιστικό και το ακαδημαϊκό κομμάτι. Ναι, εντάξει. Αυτό είναι. Και επειδή... Από εκεί και πέρα, όλοι θέλουμε, πιστέψτε με, ακόμη και εσείς. Να έχουμε τον επόμενο Κριστιάνο Ρονάλντο που κάθονται και γράφουν. Ναι, όχι, εντάξει. Απλώς να μην γράφουν. Στην Ακαδημία μου. Ναι. Εγώ λέω γενικώς και από την Ελλάδα. Εντάξει, επειδή ξέρω και επειδή έχω ψάξει στην Κομωτινή ότι ο Δημήτρης ο Παγωνίδης είναι σοβαρός. Δεν είναι δηλαδή να λέει ότι να είναι. Καλά, σας ευχαριστώ. Γι' αυτό το ρώτησα και γι' αυτό λέω ότι. Γιατί εσείς κάνετε μια πολύ καλή δουλειά εκεί, μια σοβαρή δουλειά. Προσπαθούμε. Σε αυτό έχουμε και τη βοήθεια της ΠΑΟΚ. Εντάξει, έχουμε αποκτήσει, θεωρώ, αρκετή τεχνογνωσία από την ΠΑΟΚ. Ναι. Μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ όλοι οι συνεργάτες που δουλεύουν στα τμήματα υποδομής της ΠΑΕΠΑΟ και πρώτα απ' όλο και τον κύριο Πολιωτόπουλο. Ναι. Εκεί. Και σας έχω, όπως σας έχω πει, έχουμε εξαιρετική συνεργασία. Ναι, αυτό είναι πολύ καλό. Άρα λοιπόν, εάν ο ΠΑΟΚ εκτιμήσει ότι το συγκεκριμένο ταλέντο του κάνει, θα τον πάρει. Ναι. Μάλιστα. Αυτό είναι σημαντικό. Εκτός του Ταχτσίν, έχετε και κάποιον άλλον που διαπρέπει, ας πούμε, που πάει καλά το παλικάρι. Κοιτάξτε, παλαιότερα, πριν 3 χρόνια, να ξέρετε, είχαμε στείλει και ένα παίκτη ο οποίος είχε πάει να δοκιμαστεί στη Λιόν. Πήγε να δοκιμαστεί και στην Crystal Palace. Ναι. Εκεί, βέβαια, εντάξει, στο εξωτερικό, κύριε Πετρουλάκη, το ξέρετε και εσείς, τα πράγματα είναι δύσκολα. Δύσκολα. Δεν είναι εύκολο. Έτσι, εντάξει, χρειάζεται να δουλέψουμε. Ακόμη περισσότερο εδώ στην Ελλάδα για να μπορέσουμε να τα αποκριθούν τα δικά μας παιδιά στο εξωτερικό. Ναι, εντάξει. Για τον συγκεκριμένο, για τον Ταχτσίν, βασικά να ρωτήσω, ο Ταχτσίν είναι πομακός? Όχι, όχι, όχι. Όχι, δεν είναι πομακός. Καμία σχέση, ναι, εντάξει. Όχι, όχι. Γιατί μου στέλνουν μηνύματα εδώ και μου λένε ότι είναι πομακός. Δεν έχει καμία σχέση. Όχι. Έχει όμως την ελληνική υπηκότητα, όπως μας είπατε. Έχει γεννηθεί στην Ελλάδα αυτός, έτσι, ναι. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα. Νομίζω ότι μπορούμε να τα βρούμε στην πορεία. Θα θέλατε να πείτε κάτι παραπάνω για αυτόν τον παίχτη, για τον Ταχτσίν, ή είναι κάτι που ό,τι ήταν να μου πείτε τον το είπατε, ή κάτι που δεν σας ρώτησα εγώ ίσως? Κοιτάξτε, εγώ αυτό που έχω να πω ότι τεχνικά είναι ένας παίχτης ο οποίος είναι ταχυδυναμικός, είναι εκρηκτικός, έχει καλό χειρισμό της μπάλας, καλή έφεση με το σκοράρισμα. Αυτά τα γκολ που αναφερθήκατε πριν έγιναν όταν αγωνιζόταν στο παιδικό και στο ανδρικό πρωτάθλημα. Να μην λέμε κιόλας, από 14 χρονών αγωνίζεται στο ανδρικό πρωτάθλημα. Εμείς εδώ στην επαρχία, επειδή δεν έχουμε τη δυνατότητα, δεν έχουμε ούτε πρωτάθληματα νέων όπως στη Θεσσαλονίκη, όπως ναι. Προσπαθούμε να βρούμε άλλους τρόπους. Και ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσουμε να εξελίξουμε αυτούς τους ποδοσφαιριστές που έχουμε εκεί είναι το να τους περάσουμε σε μικρή ηλικία να αγωνίζονται στο ανδρικό πρωτάθλημα. Ναι, αυτόν τον παίχτη εσείς τον έχετε από ποια ηλικία? Αυτόν τον παίχτη τον έχω εγώ περίπου στα 6 χρόνια. Μιλάμε από 10 χρονών, τότε που αρχίζει να διαμορφώνει, να διαμορφώνει την αγωνιστική του προσωπικότητα. Μάλιστα, κατάλαβα. Άρα είναι δικό σας καθαρά παίχτης αυτός. Τον δουλέψατε εσείς. Μπορεί να έχει το. Έχουμε δώσει και άλλους παίχτες. Δηλαδή, να σας πω κάτι. Δώσαμε ένα παίχτη πάλι με υποσχετική στον Παθρακικό φέτος 14 ετών, 2006. Εκεί και έπαιξε σε αλφα τοπικό. 14 ετών. Που δεν το συναντάτε εύκολα στην Ελλάδα να κάτσει και να παίξει ένα τόσο μικρό ποδοσφαιριστή. Ναι. Σε μια ομάδα που κάνει στο αλφα τοπικό και κάνει και πρωταθλητισμό. Μάλιστα. Καταλάβατε. Στον Παθρακικό φέτος πώς τα πήγε ο Ταχτσίν? Εκεί αγωνίστηκε, έκανε κάποιες συμμετοχές εκεί, αλλά τώρα φεύγοντας από. Και πηγαίνοντας σε μια ομάδα η οποία κάνει πρωταθλητισμό, τα πράγματα όπως καταλαβαίνετε κι εσείς είναι δυσκολότερα. Υπάρχει πιο υψηλός ανταγωνισμός. Εκεί πρέπει να προσπαθείς ακόμη περισσότερο. Ναι. Το σημαντικό είναι ότι προσπαθεί να σταθεί στις απαιτήσεις του πρωταθλητισμού. Ναι. Εντάξει, και ο χρόνος και η δουλειά θα το δείξουν. Πάντως είναι ένας παίκτης ο οποίος του αρέσει να δουλεύει, ακόμη και τώρα που σταματήσαμε λόγω και του ιού που εκεί δούλευε και μόνος του συνεχώς. Αγαπάει αυτό που κάνει εκεί. Και από εκεί και πέρα θα το δείξει ο χρόνος και η δουλειά. Βέβαια. Αυτό είναι. 100%. Πρώτα απ' όλα για μένα είναι το ότι πρέπει να μάθουν να πιστεύουν στον εαυτό τους τα παιδιά εκεί, να μάθουν να τους καλούν για να μπορέσουν να γίνουν ακόμη καλύτεροι. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό. Ωραία, νομίζω ότι μας τα είπατε όλα, κύριε Παγωνίδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα και για τόσο μας είπατε. Καλή επιτυχία με την ομάδα και του ΠΑΟΚ Κομωτίνης. Να είστε καλά. Να είστε καλά, την καλησπέρα μας. Γεια σας.